ξεκινήσω από το σημείο που αναφέρθηκε σε σχέση με τους αναπήρους. Να υπενθυμίσω ότι πριν από μερικά χρόνια στο πλαίσιο του συνδικαλιστικού φόρου, σε αυτήν ακριβώς την αίθουσα είχαμε κάνει ένα αντικειμενικό σεμινάριο με αντικείμενο τα θέματα αναπήρων στις εργασιακές σχέσεις και ακριβώς τότε είχε καταδειχθεί το γεγονός ότι παρά το γεγονός ότι υπάρχει σημαντικό νομοθετικό πλαίσιο με βάση και τις ευρωπαϊκές πρόνοιες και διατάξεις, υπάρχει μια τεράστια διάσταση ανάμεσα στη θεωρία και στην πράξη. Άρα αυτό που θα πρέπει να μας προβληματίσει ως συνδικαλιστικό κίνημα είναι πώς καταφέρνουμε την θεωρία να την μεταφέρουμε σε πρακτική εφαρμογή. Και τότε να υπενθυμίσω όσοι ήταν παρόντες σε αυτό το σεμινάριο, η παρουσιάστρια μας είχε δείξει συγκεκριμένες φωτογραφίες οι οποίες ήταν ιδιαίτερα χαρακτηριστικές, όπου εφαρμόζονταν οι πρόνοιες της νομοθεσίας, για παράδειγμα, σε ό,τι αφορά την κατασκευή των κτηρίων, αλλά η πρόνοια κατέληγε σε αδιέξοδο, γιατί δεν εφαρμόζεται πλήρως σε όλη της την διάσταση η νομοθεσία. Υπήρχαν ράμπες, για παράδειγμα, οι οποίες δεν καταλήγαν πουθενά ή καταλήγαν στο τείχο. Υπήρχαν ράμπες οι οποίες είχαν κλείσει, η οποία δεν επέτρεπε σε να μετακινηθεί. Οπότε είναι ένα θέμα το οποίο όντως μας αφορά και μας προβληματίζει, παρά το γεγονός ότι υπάρχει ένα αρκετά πλήρες πλαίσιο που αφορά τα θέματα ασφάλειας και υγείας στην εργασία, συμπεριλαμβανομένου των θεμάτων που αφορούν τους ανάπηρους. Άρα, κρατώντας το τούτο, θα ξεκινήσω λέγοντας ότι υπάρχει μια τεράστια διάσταση σε ό,τι αφορά τη θεωρία και στην πράξη, ακόμα και στις ίδιες τις εργασιακές σχέσεις, ανεξάρτητα που αναφερόμαστε στο νότιο ή στο βόρειο γεωγραφικό τμήμα του νησιού μας. Θα προσπαθήσω να μην επαναλάβω σημεία που έχουν τεθεί για να κρατήσουμε χρόνο. Θα υπενθυμίσω όμως ότι όταν αναφερόμαστε στην προοπτική δημιουργίας ενός κοινού πλαισίου λειτουργίας των εργασιακών σχέσεων την επόμενη μέρα της πολιτικής λύσης, η θέση την οποία εκφράζεται το συνδικαλιστικό φόρουμ και οι οργανώσεις οι οποίες το αποτελούν μέσα από τις κατανάμψεις και διακηρύξεις μας, παραπέμπουν σε μια κοινή ενιαία βάση και ένα σύστημα το οποίο να εφαρμόζεται από κοινού σε όλη την κράτεια του νησιού μας. Είναι σημαντικό να δούμε τι διατηρούμε από αυτά που εφαρμόζονται, τι διαφοροποιούμε και πώς εμπλουτίζουμε ακόμη περισσότερο την κοινή μας πορεία στην δημιουργία ενός κοινού πλαισίου εργασιακών σχέσεων μέσα από τις υφιστάμενες νομοθεσίες, οδηγίες, πρακτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις συμφωνίες πλαίσιων οι οποίες εφαρμόζονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση με το αποτέλεσμα του τριμερούς κοινωνικού διαλόγου μεταξύ των ευρωπαϊκών εργοδοτικών συνδικαλιστικών οργανώσεων. Θεωρείται δεδομένο ως σημείο αναφοράς και κίνηση να υπενθυμίζουμε ότι τα εργασιακά ζητήματα θα πρέπει να γίνονται σεβαστά και αποδεκτά από όσους εμπλέκονται στις εργασιακές σχέσεις. Ζούμε σε μια δύσκολη οικονομική και κοινωνική συγκυρία σε όλο το νησί. Η οικονομική κρίση έχει χτυπήσει και το βόρειο και το νότιο γεωγραφικό τμήμα του νησιού μας. Οι συνθήκες απορρίθμισης της αγοράς εργασίας είναι εμφανέστατες στις κλείστες περιπτώσεις. Η ανεργία έχει ξεφύγει σε τεράστια επίπεδα, ιδιαίτερα αν συγκρίνουμε το επίπεδο της ανεργίας παραδοσιακά, όπως ήταν στον τόπο μας που βρίσκεται σήμερα. Υπάρχει ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο θα πρέπει να μας προβληματίσει σε ό,τι αφορά τη δυνατότητα και την προοπτική σχεδιασμού ενός κοινού πλαισίου εργασιακών σχέσεων, το οποίο πηγάζει από το γεγονός ότι έχουν διαφοροποιηθεί οι ισορροπίες, οι οποίες παραδοσιακά υπήρχαν ανάμεσα στις εργατικές και τις συνδικαλιστικές οργανώσεις. Δυστυχώς, νομίζω είναι μια κοινή διαπίστωση, μια κοινή πραγματικότητα ότι η συνδικαλιστική κοινότητα έχει μειωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό με τρόπο που να δημιουργεί μια αρνητική δυνατότητα σε ό,τι αφορά την προοπτική διατήρηση του υφιστάμενου τρόπου λειτουργίας των εργασιακών σχέσεων, που βασίστηκε σε μεγάλο βαθμό
τη διαφοροποίηση του πλαισίου δυναμικότητας των δύο, η πυκνότητας των δύο οργανώσεων, έχει αρνητικές επιδράσεις σε σχέση με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το εργασιακό σύστημα. Μέσα σε αυτό το αρνητικά διαμορφούμενο περιβάλλον, το θέμα που καλούμαστε να συζητήσουμε σήμερα είναι ιδιαίτερα σημαντικό και τοπικό, παραδείγματος στην ανάγκη προστασίας της απασχόλησης αφενός και της δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας αφετέρου. Οπότε, πολύ σύντομα θα ήθελα να κάνω τον διαχωρισμό σε τρία βασικά σημεία, τρεις βασικές ενότητες που θα πρέπει να διέπουν το σύστημα εργασιακών σχέσεων με την προοπτική και της επίλυσης του κυπριακού προβλήματος. Θέλω να πιστεύω ότι χρονικά τουλάχιστον δεν είναι αρκετά μακριά από το σήμερα. Λοιπόν, πρέπει να διαχωρίσουμε δημιουργώντας τη βάση του νομικού πλαισίου, που είναι μια βασική παράμετρος τουλάχιστον της δημιουργίας των εργασιακών σχέσεων. Ένα στοιχείο το οποίο έχει εμπλουτιστεί σε τεράστιο βαθμό μετά την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν αναφερόμαστε στο νομικό πλαίσιο που θα πρέπει να κάνουμε μια σημαντική διάκριση ανάμεσα στην εφαρμογή, τον τρόπο που εφαρμόζεται σήμερα η νομοθεσία, ανάμεσα στην ανάγκη ενίσχυσης, περαιτέρω ενίσχυσης του πλαισίου, μέσα από τη διεύρυνση βασικών προϊόντων της νομοθεσίας αφενός και αφετέρου, μέσα από την αύξηση ενδεχομένως των ποινών ως στοιχείο αποτροπής παραβίασης των νομοθεσιών. Και ταυτόχρονα ένα τρίτο σημαντικό σημείο αφορά την παρακολούθηση της εφαρμογής της νομοθεσίας μέσα από την ανάγκη επέκτασης και εμπλουτισμού του θεσμού των επιθεωρητών, των επιθεωρήσεων στους χώρους εργασίας, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι η νομοθεσία εφαρμόζεται και στην πράξη. Έτσι ενδεικτικά, δεν ξέρω πόσο χρόνο έχω στη διάθεση μου, θα έχει σύντομος και θέλω να είμαι συνεπής σε αυτό που είπα. Αλλά έτσι ακροθυγώς αγγίζοντας βασικές νομοθεσίες οι οποίες λειτουργούν, εφαρμόζονται σήμερα και φέρνουν αρκετά σημαντικά αποτελέσματα, χωρίς να αναφέρω το βέβαια, αλλά είναι μια ένδειξη του πώς η νομοθεσία μπορεί να βοηθήσει την επαρκή εφαρμογή και λειτουργία των εργασιακών σχέσεων. Παραπέμπω στην αφαιρετικότητα, η νομοθεσία που αφορά την αφαιρετικότητα του εργοδότη σε μια προσπάθεια κατοχύρωσης των εργαζομένων σε περίπτωση που ο εργοδότης δεν μπορεί να εισέλθει στις οικονομικές του υποχρεώσεις. Την νομοθεσία που αφορά την υποχρέωση του εργοδότη για ενημέρωση των εργαζομένων για βασικούς όρους και πρόνοιες της σύμβασης και της εργοδότησης του, τη διασφάλιση του δικαιώματος των εργαζομένων σε περιπτώσεις τερματισμού της απασχόλησης, έτσι ώστε να περιέχει μια οικονομική κατοχύρωση, παραπέμποντας και στο πλαίσιο της νομοθεσίας για τον πλεονασμό. Προστασία των νέων κατά την απασχόληση, το πιο σημαντικό να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στους νέους, αν θέλουμε η λύση η οποία θα εφαρμοστεί στο σύντομα να έχει βάση του χρόνου και διάρκεια, έτσι ώστε να δίνουμε και στα άτομα που θα κληθούν να εφαρμόσουν την λύση στην πράξη. Είναι σημαντικό επίσης, ιδιαίτερα σήμερα που βλέπουμε να απορριθμίζεται σε μεγάλο βαθμό μια αγορά εργασίας, να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στην νομοθεσία που αφορά την μελλοντική απασχόληση και στη συμφωνία πλαίσιο των εργοδοτικών και της σύμβασης της οργάνωσης της Ευρωπαϊκού Επίπεδου για την μελλοντική απασχόληση. Η ισότητα των φύλων στην εργασία και η προστασία της μητρότητας είναι κομβικός νόμος σε ό,τι αφορά την ανάγκη και την προοπτική ενίσχυσης και προστασίας της απασχόλησης. Ίση αμοιβή νομίζω ότι είναι ένα σημείο το οποίο μας αφορά να μας απασχολεί όλους σήμερα, ιδιαίτερα λαμβάνοντας υπόψη μας τις συνθήκες που επικρατούν στην αγορά εργασίας. Όπως επίσης και η νομοθεσία που παραπέμπει στην ασφάλεια και υγεία, για την οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως. Το δεύτερο πλαίσιο το οποίο θα ήθελα να
αναδείξω πολύ σύντομα, μετά το νομικό πλαίσιο, είναι το θεσμικό. Νομίζω ότι στην Κύπρο, αν είναι κάτι για το οποίο θεωρητικά σήμερα τουλάχιστον μπορούμε να είμαστε αρκετά περήφανοι, είναι το θεσμικό πλαίσιο που διέπει τις εργασιακές σχέσεις, αν και σε μεγάλο βαθμό υπάρχουν τις λειτουργίες και προβλήματα στην επαρκή εφαρμογή του. Και παραπέμπω ουσιαστικά στο Εργατικό Συμβουλευτικό Σώμα και στην Εθνική Επιτροπή Απασχόλησης, που δημιουργούν τις βάσεις έτσι ώστε οι κοινωνικοί εταίροι να μπορούν να συνυπάρχουν, να διαπραγματεύονται, να συνεννούν και να συνομολογούν κοινές πολιτικές, οι οποίες έχουν παραπομπές στην εύρυθμη λειτουργία των εργασιακών σχέσεων, αλλά ταυτόχρονα και στην προστασία της απασχόλησης. Και να υπενθυμίσω ότι αρκετά πρόσφατα, μέσα από το πλαίσιο της Εθνικής Επιτροπής Απασχόλησης, έγινε μια συντονισμένη προσπάθεια από τους κοινωνικούς εταίρους, έτσι ώστε να ενισχύσουμε το κυβερνητικό έργο, την κυβερνητική προσπάθεια για δημιουργία νέων πολιτικών και στρατηγικών σε ό,τι αφορά την απασχόληση και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Άρα το πλαίσιο υπάρχει, είναι κάτι που πρέπει να το αξιοποιήσουμε στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Το θέλουμε να κάνουμε και την κριτική για το τι ισχύει σήμερα. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι δεν εφαρμόζεται τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια στο βαθμό και στην διάσταση που θα έπρεπε, έτσι ώστε το αποτέλεσμα να είναι και ανάλογο. Επειδή όμως μιλούμε για προοπτική δουλειά δυναμική σε σχέση με τη δημιουργία νέων δεδομένων μετά την λύση, νομίζω ότι το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει σήμερα είναι ένα στοιχείο το οποίο θα πρέπει να διατηρήσουμε ζωντανό και να προσπαθήσουμε να το ενδυναμώσουμε μέσα από τη σύμπραξη των ελληνοτυπιακών και των τουρκοτυπιακών κοινωνικών εταίρων. Και ένα τρίτο πλαίσιο, συνεχίζεται να μιλάει όπως το πρόγραμμα στην τάση μας, αλλά συνεχίζω να λέω ότι θα είμαι σύντομος. Ένα τρίτο πλαίσιο το οποίο θα ήταν σημαντικό να δούμε μέσα από την προσέγγιση που αφορά την απασχόληση και τις εργασιακές σχέσεις είναι η διμερής συνεργασία των κοινωνικών εταίρων μέσα από την διαπραγμάτευση και τη συνομολόγηση συλλογικών συμβάσεων. Ένας θεσμός ο οποίος σίγουρα έχει πληγεί από την συνεχιζόμενη οικονομική κρίση και την διαφοροποίηση των δυνάμεων των ισορροπιών ανάμεσα στους κοινωνικούς εταίρους, αλλά ταυτόχρονα είναι και ένα στοιχείο το οποίο έχει δώσει τη δυνατότητα και στις συνδικαλιστικές οργανώσεις, αλλά ταυτόχρονα και στις εργοδοτικές, να ρυθμίζουμε στο βαθμό του δυνατού σε συγκεκριμένες επιχειρήσεις τουλάχιστον έναν πλαίσιο μιας πιο ομαλής λειτουργίας των εργασιακών σχέσεων και εφαρμογής των συλλογικών συμβάσεων μέσα από την συνενετική παρέκκληση σε σχέση με συγκεκριμένους όρους των συμβάσεων, σε μια προσπάθεια να είμαστε λίγο βοηθητικοί και στην διατήρηση των θέσεων εργασίας, αλλά ταυτόχρονα και στην βιωσιμότητα των επιχειρήσεων. Για να είμαστε ειλικρινείς, σε μια αυτοκριτική, δεν μπορούμε να ισχυριστούμε δυστυχώς ότι τούτη η συνενετική προσπάθεια και παρέμβαση από τη συνεργαστική πλευρά έχει γίνει απόλυτα αποδεκτή ή σεβαστή από την αγροτική πλευρά, με αποτέλεσμα σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά είτε σε επιχειρήσεις όπου δεν υπάρχει συνεργαστική παρουσία, είτε σε επιχειρήσεις όπου η συνεργαστική παρουσία είναι περιορισμένη, να γίνονται αυθαίρετες και μονομερείς παρεμβάσεις στις εργατικές συμβάσεις. Παρά τα αυτά όμως είναι ένα πλαίσιο το οποίο υπάρχει, συμβάλλει σε τεράστιο βαθμό στην προώθηση των εργασιακών σχέσεων. Είναι ένα στοιχείο το οποίο έχει βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό στη διατήρηση της εργατικής ειρήνης, παρά το γεγονός ότι υπάρχει βοήθηση σε μεγάλο βαθμό στον τόπο μας, σε μια προσπάθεια να δώσουμε επιπρόσθετη όθηση στην προσπάθεια για ανάκαμψη της οικονομίας και θα έλεγα επανεκκίνηση, γιατί θα παρέμβει πολιτικά κάποια θέματα σε αυτό το πλαίσιο τουλάχιστον. Οπότε είναι σημαντικό να ακριβώς αξιολογώντας τα τρία πλαίσια που έχω παρουσιάσει, να δούμε πώς χτίζουμε την επόμενη μέρα σε έναν κοινό πλαίσιο που να είναι βάση λειτουργίας ενός ενιαίου συστήματος λειτουργίας των εργασιακών
σχέση με την επόμενη μέρα της λύσης. Και λίγο, σιγά σιγά, λέγοντας ότι ένας από τους βασικούς όρους στο πλαίσιο της διεκδίκησης των συνδικαλιστικών οργανώσεων φαίνεται είναι ταυτόσιμο στοιχείο διεκδίκησης το τελευταίο διάστημα τουλάχιστον είναι η νομοθετική ρύθμιση συγκεκριμένων βασικών όρων των συλλογικών συμβάσεων, όχι της διαδικασίας διαπραγμάτευσης, αλλά όρων των συλλογικών συμβάσεων, σε μια προσπάθεια να αναβαθμίσουμε ακριβώς το ρόλο των συμβάσεων και να κατοχυρώσουμε ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο της απορρίθμισης της αγοράς εργασίας και της διαφοροποίησης ενδεχομένως του πλαισίου των εργασιακών σχέσεων μπορεί να τεθούν κάποιες ενισχυτικές βάσεις οι οποίες να κατοχυρώνουν τους εργαζόμενους. Είμαστε σε ένα πλαίσιο κοινής διαβούλευσης των συνεργαστικών οργανώσεων των υπουργείων εργασίας και ελπίζουμε ότι σύντομα θα έχουμε μια συνολική κατάληξη. Να βάλω μια τελεία εδώ, ευχαριστώντας σας για την προσοχή. Αν υπάρχουν ερωτήσεις για το στην διάθεση σας, και να ευχηθούμε ότι τούτες οι προσπάθειες που καταβάλουμε θα είναι μια πρόσθετη όθηση στο πολιτικό πλαίσιο του επίπεδο, έτσι ώστε να υπάρξει θετική κατάληξη των προσπαθειών προς όφελος και της κοινωνίας αλλά και των εργαζομένων σε ένα πλαίσιο σωστής, βιώσιμης λύσης του Ολυμπιακού, το οποίο να βασίζεται πάνω σε βασικές αρχές και της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και της ίδιας της φιλοσοφίας του διεύθυνου.